Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το εργαλείο του παρουσιολογίου από την πλευρά του εκπαιδευόμενου. Το εργαλείο παρουσιολόγιο προσφέρει τη δυνατότητα να ενημερωθούμε για τις παρουσίες μας σε διάφορα μαθήματα όπου είμαστε εγγεγραμμένοι και τις δραστηριότητές τους. Συγκεκριμένα μπορούμε να ελέγξουμε τη συμμετοχή μας σε εργαλεία αλλά και άλλες δραστηριότητες. Τέτοιες περιπτώσεις είναι οι ασκήσεις, οι εργασίες, άλλες δραστηριότητες όπως εργαστήρια ή διαλέξεις και συνεδρίες τηλεσυνεργασίας. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα. Πατάμε αρχικά στο εργαλείο του παρουσιολογίου. Στην επόμενη λίστα επιλέγουμε το παρουσιολόγιο που είμαστε εγγεγραμμένοι. Μπορούμε να έχουμε πάνω από ένα διαθέσιμα παρουσιολόγια. Πατάμε στον τίτλο του παρουσιολογίου. Εδώ βλέπουμε τις διαθέσιμες καταγραφές συμμετοχής όπως παραδείγματος χάρη μια άσκηση ή μια δραστηριότητα. Σε κάθε συμμετοχή υπάρχει η αντίστοιχη σήμανση για την παρουσία μας. Αν το εικονίδιο είναι ερωτηματικό, σημαίνει ότι δεν έχει περαστεί ακόμη η παρουσία από το διδάσκοντα στο συγκεκριμένο παρουσιολόγιο.